Θα σας στεναχωρήσω, αλλά η μεταμόσχευση μαλλιών δεν σταματάει την τριχόπτωση. Γι' αυτό και ίσως έχετε ακούσει πολλές φορές ιστορίες για κάποιους οι οποίοι βάλανε μαλλιά, πυκνώσανε, αλλά μετά από καιρό πέσαν τα δικά τους τα μαλλιά και μείναν αυτά της μεταμόσχευσης, τα οποία δεν ήταν και τόσα πολλά όσα τους είχαν πει. Τι όμως μπορεί να γίνει εδώ πέρα? Κοιτάξτε, στη δική μου την κλινική, οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών, φροντίζω με κάθε τρόπο και με τη βοήθειά τους τα μαλλιά τα οποία είναι σε ρίσκο να πέσουν, είναι δηλαδή επιρρεπεί στην τριχόπτωση, να τα κρατήσουμε για όσο καιρό περισσότερο γίνεται στο κεφάλι τους. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουν να έχουν για πολλά χρόνια μια πιο πυκνή εικόνα και να κάνουν λιγότερες μεταμοσχεύσεις ή να χρησιμοποιήσουμε λιγότερα τριχοθυλάκια. Δυστυχώς αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το κάνουν όλοι. Έχω ακούσει πάρα πολλές ιστορίες από ασθενείς οι οποίοι μου λένε πήγα, έκανα μεταμόσχευση, δεν μου είπανε ποτέ για αγωγή. Μάλιστα έπαιρνα μια αγωγή και μου είπανε παράτατη ότι να πέσει θα πέσει και έλα να στο μεταμοσχεύσω. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι γιατρικά λάθος και τόσο και η Διεθνής Εταιρεία όσο και το Αμερικανικό Συμβούλιο αυτό που προτείνουν με τα guideline τους είναι αυτό το οποίο οποιοσδήποτε δεοντολογικός και ηθικός γιατρός θα πρότεινε στους ασθενείς του. Δηλαδή, μαζί με τη μεταμόσχευση να ξεκινήσει και μια επιτυχημένη, εγκεκριμένη φαρμακευτική αγωγή προκειμένου να κρατήσει όσο περισσότερο χρόνο μπορεί τα μαλλιά στο κεφάλι του. Η στρατηγική λοιπόν στην αποκατάσταση τριχωτού είναι αυτή. Τις άδειες περιοχές, όποιες και αν είναι αυτές, και σύμφωνα και με την ηλικία του ασθενούς πάντα, τις αποκαθιστούμε με μεταμόσχευση μαλλιών και τις περιοχές οι οποίες έχουν ακόμα μαλλιά είτε αδυνατισμένα είτε ακόμα δυνατά, φροντίζουμε να τις θρέψουμε με κάποια φαρμακευτική αγωγή προκειμένου να κρατήσουν αυτά τα μαλλιά για όσα περισσότερα χρόνια μπορούμε.